Χαίρετε. Το φιλμάκι για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα αφορά στη θεωρία του νου. Προκειμένου να εμπλακούμε στην ανθρώπινη αλληλεπίδραση, να προβλέψουμε τις συμπεριφορές των άλλων, να κατανοήσουμε τις προθέσεις τους, τις πεποιθήσεις τους και τις επιθυμίες τους, να ερμηνεύσουμε τις πράξεις τους, καθένας μας βασίζεται σε μια ψυχολογία του κοινού νου, που μας επιτρέπει να αποδίδουμε νοητικές καταστάσεις στους εαυτούς μας και τους άλλους. Τι είναι όμως η θεωρία του νου? Είναι η ικανότητα η οποία επιτρέπει στο άτομο να αποδίδει νοητικές καταστάσεις, πεποιθήσεις, επιθυμίες, συναισθήματα, σκέψεις, αντιλήψεις, προθέσεις, προσδοκίες και άλλα, στον εαυτό του και τους άλλους, με στόχο την ερμηνεία της συμπεριφοράς. Θεωρία του νου είναι επίσης η κατανόηση που έχει κανείς για τις νοητικές καταστάσεις του εαυτού του και των άλλων. Η ψυχοκοινωνική ανάπτυξη και βελτίωση οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στην ανάπτυξη της θεωρίας του νου στα παιδιά, η οποία τα καθιστά λιγότερο πεισματάρικα και εγωκεντρικά και περισσότερο συνεργάσιμα, αφού μπορούν πιο εύκολα να δουν και να κατανοήσουν και τη σκοπιά του άλλου. Τι θα συνέβαινε αν δεν υπήρχε θεωρία του νου? Φανταστείτε ένα υποθετικό «ον» που δεν γνωρίζει τίποτα για το νου. Ο κοινωνικός κόσμος, ο κόσμος του εαυτού του και των άλλων, θα ήταν κενός τόπος για αυτό το «ον». Θα μπορούσε να δει και να ακούσει τους άλλους ανθρώπους, δεν θα γνώριζε όμως τίποτα για τις νοητικές καταστάσεις που κατευθύνουν τη συμπεριφορά τους. Για να αξιολογήσουμε τη θεωρία του νου, χρησιμοποιούμε συνήθως τα false belief test, δοκίμια λαθασμένης πεποίθησης. Ένα τεστ λαθασμένης πεποίθησης χρησιμοποιείται συνήθως στην έρευνα για την ανάπτυξη των παιδιών και ειδικότερα στην αξιολόγηση της κοινωνικής κατανόησης ή της θεωρίας του νου. Μια μεγάλη ποικιλία από αυτά τα τεστ έχουν αναπτυχθεί χρησιμοποιώντας κοινά υλικά παιχνιδιού και θέματα ιστοριών με τα οποία τα παιδιά αισθάνονται άνετα. Ο κοινός τους στόχος είναι να προσδιορίσουν εάν τα παιδιά μπορούν να διακρίνουν μεταξύ των σκέψεων και των συναισθημάτων που έχουν τα ίδια αυτή τη στιγμή με εκείνα που μπορούν να έχουν οι άλλοι. 3 από τα πιο συνηθισμένα τεστ της λαθασμένης πεποίθησης, false belief tests, είναι τα ακόλουθα. Το τεστ της απρόβλεπτης μετακίνησης, όπως είναι το MAXI test, το τεστ του παραπλανητικού περιεχομένου, όπως είναι το SMARTIS test, και το τεστ της διάκρισης μεταξύ εμφάνισης και πραγματικότητας, όπως είναι το τεστ με τα νομίσματα που ήταν σοκολάτες. Ας τα δούμε ένα-ένα. Το τεστ της απροσδόκητης μετακίνησης ή το πείραμα του MAXI. Ο MAXI βοηθάει τη μητέρα του να τακτοποιήσει τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Έχει αγοράσει και μια σοκολάτα, την οποία τοποθετεί σε ένα πράσινο ντουλάπι. Θυμάται ακριβώς πού βρίσκεται η σοκολάτα, ώστε όταν γυρίσει από το παιχνίδι του να φάει ένα κομμάτι. Μετά φεύγει για να συναντήσει τους φίλους του στην παιδική χαρά. Όσο λείπει, η μητέρα του ετοιμάζει ένα κέικ και χρησιμοποιεί λίγη από τη σοκολάτα του. Παίρνει τη σοκολάτα από το πράσινο ντουλάπι και κόβει ένα κομμάτι. Μετά τη βάζει πίσω, αλλά όχι στο πράσινο ντουλάπι που ήταν, αλλά σε ένα μπλε ντουλάπι. Θυμάται ότι δεν έχει αγοράσει αυγά και φεύγει για να αγοράσει μερικά. Εν τω μεταξύ, ο Μάξι επιστρέφει από την παιδική χαρά πεινασμένος. Η κρίσιμη ερώτηση σε αυτό το τεστ λαθασμένης πεποίθησης είναι: πού θα κοιτάξει ο Μάξι πρώτα για να βρει τη σοκολάτα του? Αν το παιδί απαντήσει στο πράσινο ντουλάπι, η απάντηση είναι ορθή. Αν απαντήσει στο μπλε ντουλάπι, η απάντηση είναι λάθος, γιατί σημαίνει πως το παιδί συγχύζει την πεποίθηση του Μάξι με την πραγματικότητα. Το τεστ του
αναλυτικού περιεχομένου είναι το τεστ με το κουτί των Smarties. Εδώ βλέπουμε Smarties το οποίο περιέχει μικρές πέτρες αντί για σοκολάτες, όπως θα νόμιζε αρχικά ένα παιδί. Σε αυτό το τεστ ρωτάμε το παιδί, τι νομίζεις έχει μέσα το κουτί? Αν το παιδί αναμένεται να απαντήσει σοκολάτες, πράγμα ορθό. Αφού ανοίξουμε το κουτί και το παιδί δει τι περιέχει μέσα, ακολουθεί η κρίσιμη ερώτηση. Τι νόμιζες πως είχε μέσα το κουτί των Smarties προτού το ανοίξουμε? Αν το παιδί απαντήσει σοκολάτες, η απάντηση είναι ορθή. Αλλά αν απαντήσει πέτρες, η απάντηση είναι λάθος, γιατί σημαίνει πως το παιδί συγχύζει την αρχική πεποίθησή του με την πραγματικότητα. Το τρίτο τεστ που θα δούμε είναι το τεστ της διάκρισης μεταξύ εμφάνισης και πραγματικότητας. Δείχνουμε στα παιδιά νομίσματα που στην πραγματικότητα είναι οι σοκολάτες. Τα παιδιά καλούνται να απαντήσουν τι είναι αυτό που βλέπουν. Αν το παιδί απαντήσει νομίσματα, η απάντηση του είναι ορθή. Αφού ξετυλίξουμε το περιτύλιγμα και το παιδί δει τι περιέχει μέσα, ακολουθεί κρίσιμη ερώτηση. Τι νόμιζες πως ήταν αυτά προτού τα ξετυλίξουμε? Αν το παιδί απαντήσει νομίσματα, η απάντηση είναι ορθή, αλλά αν απαντήσει σοκολάτες, η απάντηση είναι λάθος, γιατί σημαίνει πως το παιδί συγχύζει την αρχική πεποίθησή του με την πραγματικότητα. Επιτυχία στα έργα λαθασμένης πεποίθησης πιθανόν να δηλώνει ότι τα παιδιά έχουν την ικανότητα να θυμούνται και να στοχάζονται πάνω σε προηγούμενες πεποιθήσεις και να ανατρέχουν στα βήματα που τους οδήγησαν στις νέες πεποιθήσεις. Κατανόηση ότι ενεργούμε βάσει των αναπαραστάσεων που διαμορφώνουμε για την εξωτερική πραγματικότητα. Κατανόηση ότι μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές αναπαραστάσεις του ίδιου αντικειμένου ανάμεσα σε ανθρώπους με διαφορετικές εμπειρίες. Και κατανόηση ότι οι επιθυμίες έχουν υποκειμενικό χαρακτήρα και εκφράζουν την προσωπική στάση του κάθε ατόμου απέναντι στα εξωτερικά αντικείμενα και καταστάσεις της εξωτερικής πραγματικότητας. Ποιες οι θεωρητικές εξηγήσεις αποτυχίας στα false belief tests? Η αποτυχία σε ένα false belief test δηλώνει τα ακόλουθα. Είτε απουσία της βασικής ικανότητας θεωρίας του νου, που αναγνωρίζει ότι ο νους των άλλων ανθρώπων περιλαμβάνει αναπαραστάσεις που μπορεί να είναι διαφορετικές από τις δικές μας, επειδή αυτές οι απαιτήσεις είναι συμφύς με την κατανόηση του νου άλλων ανθρώπων, τα παιδιά δεν κατανοούν τις νοητικές αναπαραστάσεις μέχρι την ηλικία των 4 με 5 περίπου ετών. Αν μπορεί να κατέχουν την ικανότητα θεωρίας του νου, αλλά να αποτυχάνουν στο τεστ πιθανόν επειδή αυτό απαιτεί ικανότητες επεξεργασίας πληροφοριών και κατανόηση επικοινωνιακών συμβάσεων ή λογογλωσσικών αδυναμιών ή δυσκολία κατανόησης του τρόπου που διατυπώνονται οι ερωτήσεις. Ακολούθως θα δούμε τα 5 στάδια ανάπτυξης της θεωρίας του νου. Το πρώτο στάδιο είναι εκείνο όπου τα παιδιά αποκτούν την έννοια του νου, αποδίδουν ανάγκες, συναισθήματα και άλλες νοητικές καταστάσεις στα άτομα και χρησιμοποιούν γνωστικούς όρους όπως γνωρίζω, σκέφτομαι και άλλοι. Το δεύτερο στάδιο είναι εκείνο που τα παιδιά έχουν γνώση ότι ο νους συνδέεται με το φυσικό κόσμο. Συγκεκριμένα ερεθίσματα οδηγούν σε συγκεκριμένες νοητικές καταστάσεις και αυτές σε συμπεριφορά. Το τρίτο στάδιο είναι εκείνο όπου τα παιδιά αναγνωρίζουν ότι ο νους είναι ξεχωριστός και διαφέρει από το φυσικό κόσμο. Παραδείγματος χάρη, σκεφτόμαστε για ένα αντικείμενο του πραγματικού κόσμου. Ακόμα και αν αυτό δεν είναι παρόν. Το τέταρτο στάδιο είναι εκείνο που τα παιδιά μαθαίνουν ότι ο νους μπορεί να αναπαριστά αντικείμενα και γεγονότα με ακρίβεια ή όχι.
Μια αναπαράσταση μπορεί να είναι λάθος αναφορικά με ένα πραγματικό αντικείμενο ή γεγονός, όπως τα false belief test. Η συμπεριφορά μπορεί να είναι λαθασμένη αναφορικά με μια νοητική κατάσταση, παραδείγματος χάρη ένα λυπημένο άτομο που χαμογελά. Και η αντίληψη ή πεποιθήσεις δύο ατόμων μπορεί να διαφέρουν. Το τελευταίο στάδιο είναι εκείνο όπου τα παιδιά μαθαίνουν να κατανοούν ότι ο νους μεσολαβεί ενεργά στην ερμηνεία της πραγματικότητας. Οι προηγούμενες εμπειρίες επηρεάζουν την τρέχουσα νοητική μας κατάσταση και αυτή με τη σειρά της επηρεάζει τα συναισθήματα και συμπεράσματά μας. Οι συνέπειες απουσίας θεωρίας του νου περιλαμβάνουν δυσκολίες, ιδιαίτερα των αυτιστικών παιδιών, στην απόδοση λαθασμένων πεποιθήσεων, έλλειψη ικανότητας για φαντασία νοητικού χαρακτήρα, δυσκολία στη χρήση και κατανόηση νοητικών ρημάτων, όπως πιστεύω, ξέρω, γνωρίζω, εύχομαι κλπ. Απουσία παιχνιδιού προσποίησης και ρόλων, μη διάκριση τυχαίων και εμπρόθετων ενεργειών, μη κατανόηση συναισθηματικών αντιδράσεων που προκαλούνται από λαθασμένες πεποιθήσεις και έλλειψη ικανότητας εξαπάτησης. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας.